Βλέπω μία πολύ όμορφη κοπέλα που έχει ντυθεί παραδοσιακά. Κοιτάξτε φόρεμα, παιδιά, έτσι, πανέμορφα. Μπράβο, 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 μπράβο. Λοιπόν, εδώ έχουμε μία πιο κοντινή επαφή με το ναό. Από ό,τι φαίνεται εδώ στα κεντρικά σκαλιά δεν μπορείς να πας. Όλοι πάνε από εκεί και από εκεί. Η ζέστη είναι ανυπόφορη. Δεν μπορείς να κάτσεις πολύ. Βλακεία που δεν φέραμε ομπρέλα. Εδώ είναι το Hall of Prayer. Η αίθουσα προσευχών δηλαδή. Μια μικρογραφία του ναού αυτού. Δεν έχω ιδέα τι γίνεται εδώ μέσα και τι ακριβώς βλέπουμε, παιδιά. Δεν έχω ιδέα, τι να σας πω, ψέματα. Δεν ξέρω τι σκάμ φάγαμε, εγώ είχα κλείσει εισιτήριο και για αυτό, αλλά νόμιζα, ρε παιδιά, ότι θα είναι κάτι διαφορετικό. Μόνο αίθουσα προσευχών δεν ήταν αυτό. Τι να πω, πείτε μου κι εσείς.